bitch out. Γεια! Σήμερα το βίντεο μας θα το κάνουμε με το Θοδωρή, τον ξάδερφό μου. Παρεπιπτόντως, όσοι έχετε δει τα μερικά μου βίντεο, τα έχω πει ότι σήμερα ήρθαν τα ξαδέρφια μου και παίζουν. Τώρα ο μεγάλος μου ξάδερφος παίζει με ένα κολόμορο. Για αυτό θα κάνουμε γενική συζήτηση μαζί με τον Θοδωρή. Πες γεια στο YouTube. Γεια. Ωραία. Τώρα θα μιλήσουμε γενικώς για το page μου. Γαμώ! Ωραία. Να ξέρετε ότι το page μου έχω μόνο 3 subscribers και σας παρακαλώ κάντε subscribe. Επίσης έχω ανεβάσει 2 νέα βίντεο. Αυτό θα είναι το τρίτο. Και θα κάνουμε γενική συζήτηση. Εγώ θα λέω στο Θεόδωρο ερωτήσεις, με άλλα λόγια Θοδωρή, και θα απαντάει. Λοιπόν Θοδωρή, πώς νιώθεις που είσαι για πρώτη φορά στο YouTube? Καλά. Ωραία, είναι καλά. Φαίνεται ότι λίγο ντροπαλός είναι. Σκάς το κερατό μου! Ωραία αυτό. Ας σου κάνω μερικές ερωτήσεις και θα δούμε τις απαντήσεις. Πώς ήταν, έχεις ξανανέβει στο YouTube? Όχι. Ώστε είναι η πρώτη σου φορά, εγώ περιπτώσεις έχω παίξει πολλές φορές στο YouTube. Είδες, πάτα ρε, είμαι γαμάτος. Ωραία. Για πες μας, αν είχες εσύ κανάλι, τι βίντεο θα ανέβαζες, τι είδους? Δεν ξέρω τώρα. Ωραία, δεν ξέρει τώρα ο κύριος Θεοδωρής. Το κέρατό μου! Ωραία. Αυτή η γενική συζήτηση με τον Θοδωρή είναι λίγο μικρή, επειδή τώρα δεν μπορώ να κάνω βίντεο, επειδή εδώ πέρα ήρθε ο βλάκας, ο ξάδερφός μου. Γι' αυτό κάποια άλλη φορά που θα έρθει θα κάνουμε ένα βίντεο. Οκ, αυτό ήταν λίγο βίντεο, γάμο. Αυτό ήταν λίγο βίντεο, γι' αυτό. So, bye. Sorry. Μπείτε στο Facebook. Εντάξει. Στο Facebook page μας, εντάξει. Γράψτε 4J και θα σας βγει. Οκ. Bye. Θα κλείσω πάλι ηρωικό.